Μεγάλο παιχνίδι στην Ηλιόλου, στην παραλία του Βόλου και το πάρκο του Αγίου Κωνσταντίνου, δράσεις αλλά και εθελοντική αιμοδοσία περιλάμβανε για τους προσκόπους αλλά και τους οδηγούς ο εορτασμός της Παγκόσμιας ημέρας σκέψης. Το Σάββατο το πρωί, παιδιά ηλικίας από 5 έως 18 ετών, στελέχοι και βαθμοφόροι ενώθηκαν για να γιορτάσουν μαζί την ημέρα σκέψης και η παραλία της πόλης γέμισε με μαντήλια και χαμόγελα. 22 Φεβρουαρίου από το 1926 έχει καθιερωθεί σε παγκόσμιο επίπεδο να γιορτάζεται ως η Παγκόσμια ημέρα σκέψης και φιλίας. Συμπίπτει με την γενέθλια ημερομηνία του ιδρυτή του προσκοπισμού του Λόρδου Μπέιτεν Πάουλ και της γυναίκας του, της αρχιοδηγού που ίδρυσε τους οδηγούς της Όλαβ. Έτσι λοιπόν και εμείς φέτος οι οδηγοί του Βόλου και οι πρόσκοποι του Βόλου, της Μαγνησίας ευρύτερα, αποφασίσαμε να γιορτάσουμε όλοι μαζί. Παιδιά ηλικίας από 6 έως 18 χρονών, υπό την καθοδήγηση βέβαια των βαθμοφόρων, των ενηλίκων, των εθελοντών, θα παίξουν ευρύτερη περιοχή της παραλίας του πάρκου του Αγίου Κωνσταντίνου, αλλά και σε άλλα μέρη του πολεοδομικού συγκροτήματος. Θα βιώσουν τις αρχές και τις αξίες του προσκοπισμού μέσα από το παιχνίδι, αλλά θα κάνουν και κάποιες δράσεις προσφοράς. Μία από αυτές είναι η αιμοδοσία σε συνεργασία με το Αχιλλοπούλιο Νοσοκομείο του Βόλου, που δεν είναι η πρώτη φορά ούτε και η τελευταία. Είναι κάτι το οποίο έχουμε υιοθετήσει, έχουμε δημιουργήσει και την Τράπεζα Αίματος των Προσκόπων. Θα φτιαχτούν κάποιες κατασκευές από τα μεγαλύτερα παιδιά για τα δέσποτα και για τους φιλόζωους που έχουν κάποια ζώα που τα βγάζουν βόλτα στην ευρύτερη περιοχή του Αγίου Κωνσταντίνου, που θα φιλοξενούνται κάποια ειδικά σακουλάκια για τα περιτώματα των ζώων. Σε συνεργασία με την Υπηρεσία Καθαριότητας θα καθαριστούν κάποιες πινακίδες από τα αυτοκόλλητα στην ευρύτερη περιοχή. Θα ήθελα εδώ πέρα να ευχαριστήσω πάρα πολύ την Περιφέρεια Θεσσαλίας και συγκεκριμένα την κυρία Κολυνδρίνη και την περιφέρεια εδώ πέρα της Μαγνησίας, την Περιφερειακή Ενότητα και των Σποράδων, για τη στήριξή του στην όλη εκδήλωση, όπως και το Αχιλλοπούλιο Νοσοκομείο Βόλου, όπως και την Υπηρεσία Καθαριότητας του Δήμου Βόλου. Πάνω από 500 παιδάκια, δεν ξέρουμε πόσα έρχονται συνέχεια, θα συμμετέχουν σε αυτή τη δραστηριότητα. Είναι μια πολύ ωραία μέρα στην οποία τα παιδιά θα χαρούν, θα παίξουν και θα βιώσουν τις αρχές του προσκοπισμού και του οδηγισμού. Σήμερα μαζευτήκαμε, όπως είπαμε, πρόσκοποι και οδηγοί για να γιορτάσουμε την ημέρα σκέψης. Όπως βλέπετε, το ραντεβού μας πραγματοποιείται εδώ πέρα με τα παιδιά μας, να παίξουν το παιχνίδι της πόλης. Ένα αισιόδοξο μήνυμα είναι η θετική σκέψη κάθε μέρα που μπορεί να κάνει ο καθένας από εμάς για ένα καλύτερο αύριο, που αυτό είναι και το μήνυμά μας που περνάμε εμείς προς τα παιδιά, και ο εθελοντισμός πάντα είναι μέσα στις καρδιές μας. Στο πλαίσιο της κοινωνικής προσφοράς από τους προσκόπους και τους οδηγούς διοργανώθηκε εθελοντική αιμοδοσία με την κινητή μονάδα αιμοληψίας του νοσοκομείου του Βόλου, που βρέθηκε μπροστά από το κτίριο Παπαστράτο στην παραλία από τις 11 το πρωί έως τις 4 το μεσημέρι, όπου και εξυπηρέτησε όσους εθελοντές ήθελαν να δώσουν αίμα. Εμείς να συγχαρούμε τους προσκόπους για αυτή την κοινωνική παρέμβαση, που σήμερα καλούν τους προσκόπους και όποιος άλλος θέλει να δώσει αίμα. Ακόμα μια φορά συγχαρητήρια. Θα είμαστε αρρωγοί στους προσκόπους και σε όποιες άλλες πρωτοβουλίες πάρουν για κοινωνικά θέματα. Είναι μια δράση που αφορά την πόλη μας, είναι μια δράση εθελοντισμού που ανέλαβαν οι πρόσκοποι. Στα πλαίσια αυτής της δράσης ζήτησαν και τη συνδρομή του Δήμου Βόλου, προκειμένου να καθαρίσουν πινακίδες του Δήμου Βόλου, στο βαθμό βέβαια που μπορούν, γιατί δεν επιτρέπεται και να χρησιμοποιήσουν έτσι καθαριστικά ισχυρά. Τους προμηθεύσαμε με γυλαίκα. Νομίζω ότι είναι μια πολύ ωραία πρωτοβουλία. Δεν έχω πληροφόρηση αν έχει ξαναγίνει στην πόλη μας αυτό. Πάντως πιστεύω ότι είναι μια δράση που θα πρέπει να συνεχιστεί, και να ευχαριστήσω και με την ευκαιρία τους προσκόπους για αυτή την ωραία ιδέα, και είμαστε πάντοτε ανοιχτοί ο Δήμος Βόλου σε τέτοιες ιδέες, να τις ενθαρρύνουμε και να τις ενισχύουμε με όποιο τρόπο μας ζητηθεί. Ο κόσμος ανταποκρίθηκε θετικά στο κάλεσμα των προσκόπων και των οδηγών να ενημερωθεί για τον σκοπό της προσκοπικής κίνησης αλλά και της οδηγικής, που είναι να συμβάλλει στην ανάπτυξη των νέων ώστε να αξιοποιήσουν πλήρως τις σωματικές, διανοητικές, κοινωνικές και πνευματικές τους ικανότητες και να παραδώσουν δηλαδή στην κοινωνία άξιους, χρήσιμους, ηθικούς και υπεύθυνους πολίτες.